το πρώτο του Γκόρι, πριν από περίπου 10 χρόνια, κόντρα στην Κυπρίου, με την καλή του αθλητικού. Μετά από 10 χρόνια είχε πετύχει περίπου 40 γκόρι, μην το σώμα στον τάπα σήμερα, έκανε το καλύτερο δυνατό σταθμό στην αθλητικό μου λίγο στο επικέντρο, ο οποίο είχε πρέπει να ανέβει στην αρχαιοτικό λίγο στην αρχή, και δεν σε πρέπει να πάρει. Πώ έγινε στο τάπα σήμερα, στο πρώτο που είσαι στην αθλητική. Ένιωσα πάρα πολύ. Θα ήταν ένα πολύ σημαντικό θέμα και αυτό για εμά. Είχε γίνει ο πρωτοβουλή και θα ήταν πολύ να κερδίσουμε μια μήνυμη θέση ώστε να μην κινδυνεύσουμε για την πρώτη φορά που ήταν θέλαμε να σώσουμε την κατηγορία. Ένιωσα πάρα πολύ καλά. Ήταν πολύ όμορφο το παιχνίδι. Θα σου πω και κάτι ακόμα. Σε εκείνο το παιχνίδι αυτό το λόγο δεν μπορεί να το κερδίσει. Συγκρίστα τις μικρές ομάδες του Πανιωνίου. Πώς είναι να συμμετέχεις στο ποδόσφαιρο, να ξεκινάς από την ομάδα. Ήταν κάτι που ήθελα να κάνω από πολύ λίγο. Όλοι έχουν τώρα μια μας συμμετέχει τα δομιά μου. Ξεκίνησα θέλοντας να παίξω ποδόσφαιρο στην πρώτη εθνική και να βλέπω τα φίλια στην τηλεόραση, στις εφημερίδες και τα λοιπά, όπως θέλω τα μωρά. Έτσι και εγώ και ευχαριστημένος με όπως μου έχουν έρθει τα πράγματα. Είχε πρόβλημα στο παιδί και στη 2006 με το Πανδρακικό. Είχε ξεκινήσει από πολύ μεγαλύτερη χώρα. Από τις ομάδες όπως η Ψάχνη, η Μισός, εδώ, η τοπική ομάδα, η Τίγες Εκλάδες, από ένας μήνες, συνεργάστηκε στη Λίγη με τη Συνεργάστηκα και στη Λάρισα, στις αγαπητές που ήμασταν στην προετοιμασία μας, ή και μετά στην Απόλλωνα. Κάποιος πιο ζωής Λάρισα είναι στις καταξιωμένες προπονητές, από τελευταία χρόνια έχει σημαντικές επιτυχίες. Φυσικά είναι ένας πολύ καλός άνθρωπος που κάνει πάντα να βοηθήσει στα παιδιά, τους ποδοσφαιριστές με οποιοδήποτε τρόπο μπορεί και αγωνιστικά και στην προπόνηση και όχι σε οποιοδήποτε πρόβλημα υπάρξει. Θέλει να βελτιώνει τους ποδοσφαιριστές γιατί ξέρει ότι μέσα από αυτό προφανώς θα βελτιωθεί και η πορεία της ομάδος. Και στις τρεις ομάδες είναι μια ψυχή συνεργασία τώρα. Είναι πάρα πολύ στον κόσμο, από την ιδιωτική ομάδα με τη φανέλα της Ψάχνης. Πώς πέρασες εκεί, υπήρχε αίσθηση ότι όντως περνάς καλά, είχες συνεισφέρει πάρα πολλά στην Τζάμπη, ήταν μια ομάδα που σε στιγμάτισε. Σίγουρα, βασικά νομίζω ότι έχει γίνει γνωστός επειδή έπαιξα 4 χρόνια στην Τζάμπη, ήταν πάρα πολλά χρόνια, πάρα πολλά καλά χρόνια και όλα στη Σούπερ Λίγκ, η ομάδα έκανε καλές πορείες, αν εξαιρέσουν μια χρόνια, αλλά εντάξει και η Τζάμπη, έχεις μια πολύ καλή προφορή, μπορώ να πω, θεωρώ για τις υπηρεσίες τις μεσαίες ομάδες, τις ιστορικές ομάδες με τη μεγαλύτερη προβολή για όλα αυτά τα χρόνια. Ήταν στη λοχάτη του πρωταθλήματος, δεν έχει πέσει ποτέ. Έχει βάλει πάρα πολλούς ποδοσφαιριστές, αθλητικό κέντρο πρότυπο. Πάνω σε αυτό βλέπω σιγά σιγά ότι όλες οι ομάδες προσπαθούν να κινηθούν. Και ήταν ότι καλύτερο να κάνουν αυτό τώρα στη Λίγα και καλύτερο να κάνουν αυτό στην καριέρα. 27 Αυγούστου του 2015 παίρνει την απόφαση επιθετικά να υπογράψει εδώ στο αθλητικό μου λεπτοσωπικό κύριο παρότι μου έκανε πέσει όπως έχει πέσει και από τότε διάφορα. Τι σχέδιο σα είχα να υπογράψει. Καταρχάς, με θέση τη διοίκηση τη ομάδα. Είχε γίνει μια επαφή πριν πέσει η ομάδα στην Κυπρολή. Είχε δηλωθεί ένα ενδιαφέρον στο να συνεχίσω εδώ και μπορώ να σου πω ότι αυτό ήταν και ο κύριος λόγος μετά που πρέπει να βγω στον έχει πέσει η ομάδα να μοιάζει να βοηθήσω στη Βιντολή. Ήθελα να το κάνω. Θεωρούσα ότι η πρόταση είναι μια στιγμή που ήθελα να το μεταφέρω και ήθελα πολύ να μεταφέρω. Ήταν και μια δουλειά που αποφάσισε να πάρει μέσα να παρμήνει στην ομάδα παρά τις ειδικές του δύσκολες. Τι είχα την εκπίστευση στο τέλος, πώς νιώθατε που ήρθε αυτό στα καρδιά του μια ομάδα, ήταν σε πολύ καλή βαθμολογία, ότι θα έπρεπε να αγωνιστείτε στη Βιβολή για να καταφέρετε να ξανέβετε. Ήταν πολύ δύσκολη περίοδο. Τις μέρες που ήρθα εγώ ήταν πολύ σκηπρωτή. Περιμένανε να αγωνιστούν σε μια εβδομάδα στην Ελλάδα, νομίζω πρώτη αγωνιστική και ξαφνικά πρέπει να περιμένω να δούμε την κλήρωση στην Βουλή. Ήταν κάτι ανέλπιστο και άσχημα ανέλπιστο. Δηλαδή, όταν σου παίρνουν κάτι το οποίο έχει κερδίσει μέσα στο γήπεδο, είναι πάρα πολύ δύσκολο να σηκώσει το κεφάλι και να ξαναβρει την ψυχολογία αυτή την όρεξή σου για το ποδόσφαιρο. Γιατί και κατά ψυχολογία είναι διαφορετικό να τουλάχιστον να παίξει με τα χέρια του πρώτα πλουσκή και όχι με την καλή θεά. Πόσο χρόνο θα τελειώσει να βάλει καλή θεά στη Βουλή.
Και γι' αυτό έχει μεγάλη αξία η άποψη που είχατε και θέλει να πάμε και το πρωτάθλημα που θα δώσουμε στην Κυριακή, γιατί όλες αυτές τις δυσκολίες δυνάμωσαν την ομάδα, δυνάμωσαν τον καθένα μας προσωπικά. Και αυτό θα φανεί πίσω τα επόμενα χρόνια στις πορείες και στη ζωή του μέλλου. Όχι αυτή η πάλι τώρα με τη Λάρισα, γιατί η ομάδα την κρατήσει και η ομάδα θα μείνει ότι σε πειράζει καθόλου, δεν είναι ότι πειράζει και λίγο πριν τη Λάρισα. Όχι, γιατί καθόλου ίσα ίσα που μπορεί να πω ότι δεν έχει κάτι τίποτα από τη Λάρισα. Έχει και μια δύσκολη περίοδο για την Αγγλική. Είχε και τον τραυματισμό, οι πατρίσιοι μέσα από τα γήπεδα. Ήταν μια δύσκολη περίοδο λόγω τη διοίκηση που υπήρχε τότε. Ευτυχώ για τη Λάρισα, γιατί είναι μεγάλη ομάδα. Βρήκε το δρόμο τη, ανέβηκε για αυτή τη στιγμή γιατί είναι μια μεγάλη ομάδα και πιστεύω ότι θα φτάσει όλο ο κόσμο τη. Όσο για μένα δεν κρατάω τίποτα από ό,τι ήταν απλά ήταν μετά την παρέμβαση. Πιστεύω ότι ο δρόμο δεν πήγε και αύριο και ήταν ο Ιταλικό που σου μιλάει, ξέρω γιατί υπήρξε κανεί από εκεί, δεν είχε προπονητέ. Πριν αλλά προ το τέλο του κλείσμα σου μιλάει κατά να δώσω ότι έχει το τελευταίο σου εξουσία. Είναι το μεγαλύτερο μεγαλύτερο μου που έχει βρίσκεται μέσα στο χώρο, παρόλο που και ο κύριος Δικός δουλέψε πάρα πολύ καλά η ομάδα. Όμως, τη δεδομένη στιγμή χρειαζόταν ένας προπονητής σαν τον κύριο Βουσνάρη με την εμπειρία, με τις επιτυχίες, ώστε να εμπνεύσει λίγο παραπάνω τους ποδοσφαιριστές, να παίξουν το στυλ που ξέρει ότι πρέπει να... ότι θα σας ανεβάσει κατηγορία, το στυλ που ξέρει ότι θα κερδίσει το κάθε παιχνίδι και έτσι έγινε. Τα βρήκα παιδιά, συνήθως λέτε ότι περνά την καλαβέντα που κυρία, εσείς της μια ωραία παρά. Γενικά τι σχέση έχεις με τους άλλους προσφαιριστές. Εγώ πάρα πολύ εξαιρετικά θα έλεγα η σχέση με όλους τους προσφαιριστές. Πολύ καλή παρέα. Και όχι, είναι οπτιμιστικό σε κάθε ομάδα αυτό. Όταν υπάρχουν καλές σχέσεις μεταξύ των προσφαιριστών, όταν θεωρείς τον δίπλα σου οικογένεια, δεις κάτι και προσπαθήσεις με τον τρόπο να τον βοηθήσεις, θα φάνει και μέσα στο γήπεδο. Νομίζω ότι οι πιστές του χαίρονται με όλοι τους γονείς, ότι είσαι πιο πλατζής, πιο αυθόρμητος, και γεννάται με πολύ καλύτερες γονείς. Ο Δημήτρης Ιωάννης είναι ένα παιδί το οποίο διακατέχεται από ήθος, είναι ένας 100% επαγγελματίας. Μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ και η προσωπική φιλία που έχουμε μαζί του είναι πραγματικά κάτι το διαφορετικό. Είμαστε όλοι χαρούμενοι που τον έχουμε γνωρίσει και ευχόμαστε να πάει ακόμα ψηλότερα. Κάτι αστείο που θυμάσαι, κάτι χαρακτηριστικό. Αστείο είναι νομίζω, αν μπορούσαμε να το πούμε αστείο, είναι η όλη συμπεριφορά του, μας κάνει πάντα να γελάμε. Είναι ο χαβαλές παρέας, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, και αυτό είναι που τον διακρίνει. Ότι είναι ο γκρινιάρης παρέας, οπότε πολλά μπορεί να φανεί λίγο παραπάνω αστεία από μένα. Εντάξει, μου αρέσει να υπάρχει πάντα μια ευχάριστη διάθεση και εκεί που εργάζομαι ως πιστή γήπεδο και όταν είμαστε έξω μόνοι μας, να φέρνει πίεση, γιατί υπάρχει πολύ πίεση στη δουλειά μας. Αυτός είναι ο τρόπος μου, θέλω η δίπλα μου να χαμογελάω και σχεδόν είναι πολύ χαμογελαστός. Και ένα άλλο παιδί πρώτα στην ομάδα, να δούμε τι για σένα εδώ. Με τον Δημήτρη Σουάνη μας συνδέει μια πολύ δυνατή φιλία. Είναι ένα παιδί ο οποίος το αρέσει να κάνει συνέχεια πλάκα. Εγώ είμαι λίγο, πώς να το πω, λίγο τα παρεξηγώ μερικά πράγματα, αλλά στον Δημήτρη συγχωρώ τα πάντα και τον αγαπάω πάρα πολύ. Κάτι αστείο που θυμάσαι, κάποιο περιστατικό που σου έχει μείνει. Εντάξει, δεν μπορώ να σκεφτώ τώρα κάποια φάση, γιατί συνέχεια, όπως είπα, κάνει πλάκες συνέχεια και μπορώ να πω ότι όλα τα πράγματα που κάνει αστεία. Είναι τα παιδιά που παρόλο που έφυγα από πέρυσι από την ομάδα και σταματήσαμε ότι δεν έχουμε επαφή όπως και τους περισσότερους. Έχουμε μια πολύ καλή φιλία. Θα συνεχιστεί αυτή, είτε σταματήσουμε το ποδόσφαιρο και όχι. Κάποια στιγμή θα γίνει. Η ουσία είναι αυτή που λέμε, δηλαδή μπορεί να σκεφτούν κάποια συγκεκριμένη πλάτη, γιατί οτιδήποτε κάποια στιγμή τη μεταλλόγια μου με κάτι που θα σκεφτιστώ, θα κάνω τους τριγύρω να γελάσουν και να είμαστε έτσι λίγο πιο χαρούμενοι. Και ειδικά στον Τάσο που είναι ο μεγαλύτερος και σε όλοι προσπαθούν λίγο να πιο συγκρατημένα απέναντί του. Εγώ που πρέπει την καρδιά γιατί το μόνο που δεν ενδιαφέρει ποτέ είναι να είναι συγκρατημένοι.
Εντάξει, εκεί το πήραμε ακόμα περισσότερο γιατί είναι λίγο πιο συγκεκριμένοι. Μα θεωρούν ότι είμαστε μεγάλοι, εισαγωγικά πρέπει να του προσέχουμε κτλ. Και μπορώ να πω ότι πολλέ φορέ γίνονται μικρότερου από του μικρότερου. Ένα μικρό ποσό, να σου πω ότι όλε τι τηλεοράσει τι πήραμε μετά το παιχνίδι με τον Κυσαμικό. Ο Δημήτρης Ισουάνης, ένα παιδί που δεν βοηθάει καθόλου τους μικρούς της ομάδας. Δύσκολα να είσαι μικρός και να μπορείς να συνυπάρξεις μαζί του. Πιστεύω να το αλλάξει αυτό για να βοηθήσει και άλλα παιδιά πιο νέα να μπορούν να μπουν πιο εύκολα στην ομάδα. Κάτι αστυνομικό περιστατικό που θυμάσαι, κάτι που θες να του πεις? Σήμερα έγινε ένα περιστατικό. Μου έχει μούτρα που δεν του κόψα την μπάλα να βάλει ένα γκολ. Εντάξει, εγώ του είπα ότι τα 7 τα κάνει 8, δεν τρέχει τίποτα. Οπότε εντάξει, θα βρήκαμε όμως το τέλος. Κυριάκος αστείευεται, γιατί ξέρει ότι με όλα τα μικρά τα παιδιά έχουν ιδιαίτερη δυναμία και προσπαθώ να συμβούν όσο περισσότερο γίνεται. Αλλά ακόμα και μέσα στο παιχνίδι, πολλές φορές κοιτάω να πάρω την πίεση από κάποιους. Δηλαδή, έγινε μια φάση, όλοι οι παίζαν πάνω του, γιατί δεν έκανε μια σωστή πάσα. Και εγώ με αστείο τρόπο του έλεγα να είναι τόσο φάση αντιλώσει, έπρεπε τόσο σε μένα για να το βάλω εγώ. Το κόλλο και γελούσαμε μέσα στον ώρα του παιχνιδιού. Είμαι ακόμα και αυτά τα κάνω πολλές φορές μέσα στο παιχνίδι σε κάποιους παίχτες. Σουάνης, τι να πεις για αυτό το παιδί, για αυτή τη γουρούνα όπως τον έχουν αποκαλέσει το παρελθόν στην ομάδα του στην Ξάνθη. Άλλος άνθρωπος μέσα στο γήπεδο, άλλος άνθρωπος εκτός γήπεδου. Τα λόγια είναι περιτά. Τέλος. Που με έχουν κολλήσει οι συμπαίκτες μου όλα αυτά τα χρόνια που έχω σπουδά το γουρούνα. Πέσαμε ένα παιχνίδι μες στον ΠΑΟ, χωρούσαμε άσπρα θυμάμαι και στο τέταρτο λεπτό ήμουν κατάματος. Και άρχισαν οι μεγαλύτεροι κυρίες να μας φωνάζουν γουρούνα και καλά μου αρέσει η άσπρη, που λέω αυτό ήταν τρίτα και πρώτη σημείο για μένα εκείνο το παιχνίδι. Συγχωρώ, απλά μετά θα βρεθούμε, ίσως κάτι μπορεί να του βάλω στο δεύτερο πύρα. Φίλεξε το καλό, σαν άνθρωπο μου το πει, έχει ξανά συνεργαστεί και στη Άσο της και στις Κέντρο και στην Αρτοβία. Νομίζω ότι είπε πολύ καλύτερα τα πράγματα, πάμε να δούμε. Εντάξει, ο Δημήτρης είναι ένας έμπειρος ποδοσφαιριστής. Έχει κάνει την πορεία του στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Επαγγελματίας. Υπογενειάρχης, με πολύ καλή παρουσία, τον είχα και στην προηγούμενη ομάδα μου, βοήθησε πολύ στον Απόλλωνα Αθηνών. Τον βρήκα εδώ, είναι χαρά μου που συνεργάστηκα μαζί του, βοήθησε πολύ την ομάδα να πετύχει το στόχο, είναι από τους έμπειρους ποδοσφαιριστές της ομάδος. Του εύχομαι να έχει καλή συνέχεια, να έχει υγεία και επειδή περιμένει και παιδάκι, να είναι γερός, να έρθει με το καλό, και να έχει να θυμάται τη χρονιά που η ομάδα ανέβηκε, ότι είχε γι' αυτό το ευτυχές γεγονός. Του εύχομαι τα καλύτερα και να έχει συνέχεια στην καριέρα του. Καλή συνέχεια στην καριέρα του. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εντάξει, θα λέμε στην προσφυγή του. Ένας πολύ καλός άνθρωπος. Κάνουμε το... Οποιαδήποτε κομμάτι και να πιάσει στο δίκτυο τη Ριάννη, πάντα έχει να πει καλέ κουβέντε. Επιτυχίε σε όλε τι ομάδε που ήταν ισχυρέ με του ποδοσφαιριστέ. Πάντοτε αυτό που έχω δει εγώ είναι εξαιρετικέ και επειδή στη Θεσσαλονίκη έχουμε πάρα πολλού γνωστού και φίλου εκεί, είναι καλύτερα και αυτό θα συνεχίσω να λέω και εγώ γιατί είναι ένα επαγγελματία, 100% κοιτάει μόνο τη δουλειά του, κοιτάει πώ να γίνει η ομάδα του.
καλύτεροι, πώς να κερδίσουν τα παιχνίδια στο Ιστά και μέσα από αυτό να κερδίσουμε όλοι. Έτσι και λίγο. Νιώθεις όπως ας πούμε όταν πρέπει να βάλεις πόλη. Ακριβώς να μην πάρει τι είναι τα ίδια. Νιώθω σαν να έχω το καλύτερο αμυντικό μου απέναντι και να μην ξέρω πώς να το περάσω. Δεν ξέρω τι πρέπει να κάνω και πώς να το κάνω. Πονάει η σύζυγος κάποια στιγμή, πονάει η λύθη και δεν ξέρω τι να κάνω. Τι να κάνω. Ξέρω θέλει κάτι και δεν ξέρω τι να κάνω. Μου λέει αυτό το λέω και μου λέει ναι, αλλά εγώ δεν ξέρω τι να κάνω. Είναι κάτι προς παραστέρα και τώρα για μένα. Thank you.
Το πρόβλημα, όπως σε πολλούς συνεχούς, είναι στις δύσκολες ηλικίες των 16 με 20, 16 με 19. Αυτή η ηλικία δεν υπάρχει εδώ στο νησί, δεν υπάρχει κάποιο που να πει ότι εκεί τα παιδιά είναι αυτόματοι βελτιώσεις που πρέπει να υπάρξει. Και τι νομίζω είναι πίσω και έχει και εδώ να βγάλει η ομάδα από τους χρήστες. Γιατί όπως είναι στη Κέρκυρα έχει μια χρονιά που λέξει και να εξελιχθεί. Όταν θα τελειωθεί το πρωτοτά, θα είχα υπάρξει πέρα από τότε με περισσότερες νόησες που θα μπορούν να δώσουν πράγματα στους χρήστες, θα υπάρξει και αυτόματη εξέλιξη σε αυτές τις δύο. Τα προβλήματα έχουν θέσει και διστάσεις, πώς θα δώσεις. Αυτό είναι ένα από τα κομμάτια που θεωρώ εξέλιξη. Δεν μπορείς να φτάσεις από τα προβληθείς να σκεφτεί καλύτερος όταν οι συνθήκες εργασίας ή οι συνθήκες που προπονείται είναι χειρότερες. Όταν αγωνίζεις σε πλαστικό, θα έχεις ένα προβληθείς που μπορεί να παίξει έτσι σε πλαστικά γήπεδα ή με αυτό το τρόπο, μα γιατί είναι τελείως διαφορετικό να παίξεις. Σε καλά γήπεδα, εντελώς διαφορετικό στο προβληθεί σε κομμάτινα γήπεδα, σε πλαστικά γήπεδα, σε κακής ποιότητας πλαστικά, χωρίς προπονητικές εγκαταστάσεις, χωρίς γυμναστήρα. Αυτή είναι κάτι που χρειάζεται στην εξέλιξη των όλων. Ωστόσο, το παιδί θα πρέπει να μιλήσει. Τι είναι τώρα, να πάρει το πράγμα να μιλήσει στην εξέλιξη των εξελίξεων. Υπάρχουν ομάδες που έχουν το μονοπόλιο ή υπάρχουν περιοχές που έχουν το μονοπόλιο ή τι έρχεται να γίνει μια σήμερα να αναγνωρίσουμε στην διαφορετική στιγμή. Φυσικά και μπορεί να γίνει αυτό η κέντρια. Ο Πετρίτης έχουμε μάθει και έχουμε δει ότι δουλεύει πάρα πολύ καλά τα τελευταία χρόνια. Έχουν πέσει χρήματα που είναι σημαντικό για να εξελιχθεί το ποδόσφαιρο στο ελληνικό πρωτάθλημα και να μπορέσει να ανέβει καλό κάτι. Και τι προηγούμενε χρόνια που είναι ο Κορυδόρ, υπήρχε ο Λίμπορο που ήταν εσύ που είχε βγάλει πολλού ποδοσφαιριστέ και είχε μια καλή πορεία. Απλά πρέπει να υπάρχει συνέχεια. Πρέπει θέλοντας και μια αυτές τις ομάδες να έχουν ένα σκαλοπάτι να μαζεύει τους καλύτερους ποδοσφαιριστές του νησιού, να άνθρωποι να μπορούν να βοηθήσουν από χρήματα, να έρθουν προπονητές, να στελεχωθούν από ανθρώπους γνώστες του αντικειμένου, ώστε να υπάρξει η φυσική εξέλιξη να δυναμώσουν αυτές τις ομάδες. Ή προσπαθούν να είναι στην ελληνική μέτρη και μετά. Να μην είναι στην αγκάλια στους ποδοσφαιριστές, πρέπει να υπάρχει ένα ξεκάθαρο πλάνο, όπως και στις μεγάλες ομάδες, ώστε να θέλετε αυτό και να θέλετε όλο το νησί που θα έχει την Κέρκυρα στην Super League, μια άλλη ομάδα στην Εθνική, στην Καρδιά και στις ομάδες, ώστε να δείχνει το αθλητικό πνεύμα όλο του νησιού. Εντάξει, στα πολλά πολλά παράγματα που έχω που θυμάμαι. Θυμάμαι να μην ξέρω ότι είναι πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό γκολ, όπως ο Θεός εδώ, είχα μπει αναφύγει και στο Ράι. Θυμάμαι τα γκολ μες στον Άρη που τα βάλει. Βλέπω όλα τα γκολ την χρονιά που έρχεται από τα πάρα πολύ σημαντικά. Όχι, όχι. Δεν υπάρχει ένα που βάλει τον Ιωσήμιο δυστυχώς, είναι ένα καθαρά. Εδώ στην Κέντρια θα βάλει πάρα πολλά σημαντικά γκολ την χρονιά που έρχεται. Θυμάμαι ένα γκολ στα ψάχνα. Πολύ όμορφο που θέλαμε οπωσδήποτε κάποιο θα μπορούσε εκεί για να συμβουλέψει για την άποδο. Όπως επίσης θα κάνω με τα χανιά που είχαμε έρθει από τη από την επιτυχία που αποτελέσματα τα δύο στις τρεις αγωνιστικές στα play-off και πρέπει να έπρεπε να κερδίσουμε οπωσδήποτε και θα ήταν και ένα μηδέν. Και ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ θετικό και μόνο θα πέσουν την κοιτάζει στο τρόνι στην ομάδα. Πρέπει να γίνει και ένα συμβαστήριο με χαρακτήρα πάνω στα μαθήκα της δρόμου του Μιλιάδης από σημείς. Πώς τις πράγματα θα σημαστήσει άλλο. Χαίρομαι πάρα πολύ. Βασικά πιστεύω ότι για να σταματήσω άλλο στον δρόμο και να έχει να συνεχίσει, κυρίως έχει καλή διάθεση. Και εγώ το ίδιο θα έκανα, αν και εγώ είμαι λίγο πιο προπάνω στο να μιλήσω κάτι που δεν ξέρω, αλλά από τη στιγμή που κάποιο θα απευθύνει το λόγο, από το σεβασμό και γένεια μόνο θα απαντήσει και θα τον χαιρετήσει. Χαίρομαι γι' αυτό, αν και πιστεύω ότι δεν υπάρχει ακόμη τη διαφορά στο να χαιρετήσει την άλλη με γνωστό ή φιλικό προ του ανθρώπου, είναι και στιγμή που αγωνίζουν και παίζουν στο λίγο. Ένα στόχο δικό του, ο οποίο είναι πρώτο και τώρα η ομάδα που είναι στη Super League, μπορεί να πει ότι νομίζω ότι θα κοίτα τα πράγματα, αλλά και ότι προσωπικά σαν να μην του άξει. Εγώ θα ήθελα να χαίρομαι την κάθε μέρα στο ποδόσφαιρο. Εδώ στην Κέρκυρα τη χαίρομαι. Είναι χαρούμενο που είναι εδώ, είναι η οικογένεια που χαρούμενο εδώ.
Πάρα πολύ, και
είστε πάλι καλά. Είστε πολύ καλά.